Έχει εξελιχθεί. Φάουλ που δεν χρειαζόταν να κάνει εδώ ο Κριστιάνο Ντρίγκες. Τι έκανε τώρα εκεί ο παίκτης της Μάλαγα, ήταν αστείο. Ο Wellington μπροστά στα μάτια του βοηθού. Δεν το περίμενε κανείς από έναν έμπειρο παίκτη όπως είναι ο Wellington, που είναι και αρχηγός μάλιστα της Μάλαγα. Κοιτάξτε εδώ. Γίνεται το φάουλ από τον Ροντρίγκες. Σηκώνεται ο Wellington, πάει να το σπρώξει. Ερμηνεία για Όσκαρ είναι. Κοιτάξτε εδώ πάλι. Κοιτάξτε εδώ. Γίνεται το φάουλ από τον Ροντρίγκες. Σηκώνεται ο Wellington, πάει να το σπρώξει. Ερμηνεία για Όσκαρ είναι. Κοιτάξτε εδώ πάλι.